Καλημέρα, είμαι η Ειρήνη, θεραπεύτρια, Theta Healing, ομιλήτρια παρακίνησης, δασκάλα χαράς, αγάπης και ευτυχίας. Το ήξερες πως μία θετική σκέψη το πρωί αρκεί για να γίνει η μέρα σου καλύτερη? Κι όμως, έχει αποδειχθεί πως αν κάνεις μία και μόνο μία θετική σκέψη το πρωί, ο εγκέφαλος σου θα προσπαθήσει με κάθε τρόπο, και αυτό θα γίνει γιατί απλά έτσι δουλεύει ο εγκέφαλός σου, να τη φέρει στην πραγματικότητά σου, να στη φέρει στο εδώ και τώρα, να την κάνει πραγματικότητά σου. Γιατί ο εγκέφαλος δεν καταλαβαίνει, δεν μπορεί να ξεχωρίσει τη φαντασία, τον οραματισμό από την πραγματικότητα. Αν λοιπόν εσύ κάνεις μία θετική σκέψη το πρωί, ο εγκέφαλος σου θα την εκλάβει ως πραγματική. Και αν αυτή τη στιγμή δεν το ζεις αυτό που σκέφτηκες, θα προσπαθήσει με κάθε τρόπο να σε κάνει να το ζήσεις, να το φέρει στην πραγματικότητά σου. Το έχεις δοκιμάσει? Αν όχι, δοκίμασε το και θα χαρώ πάρα πολύ να μου γράψεις τις εντυπώσεις σου στα σχόλια. Μέχρι τότε, να θυμάσαι πως για όλα υπάρχει λύση. Και αν δυσκολεύεσαι να την ανακαλύψεις, στείλε μου μήνυμα να την ανακαλύψουμε μαζί. Να έχεις μια υπέροχη μέρα. Σε φιλώ.